Γεια σας παιδιά! Επειδή το προηγούμενο βίντεο πήγε πολύ καλά, αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο μικρό να σας δείξω τα καινούρια brain rot μου. Αυτά. Ας ξεκινήσουμε. Πείτε μου αν είναι καλά η χάλια, εγώ πιστεύω έτσι και έτσι. Επίσης σήμερα που τραβάω το βίντεο είναι Σάββατο και έχει event. Παιδιά, αυτό είναι καινούριο brain rot, δεν ξέρω, πείτε μου στα σχόλια. Όσοι θέλετε πείτε μου να σας κάνω φίλους. Και πείτε μου και με ποιο team είσαι, με το Σάμι ή με τον Τζάντελ, αν. Με τον Τζάντελ κάνε like, αν με το Σάμι κάνε subscribe. Πείτε μου τι βίντεο θέλετε να κάνουμε το επόμενο, δηλαδή... Το index μου είναι χάλια τέλος πάντων. Είμαι ο Spiderman. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο σας. Ευχαριστώ για τους 200. Τώρα παρακαλώ να τους πάνε 300 και αν τους φτάσουμε θα σας κάνω μια έκπληξη βίντεο. Τέλος πάντων, γεια σας.